Από τα αριστερά, άλματα περιμετρικά της πισίνας. Τα δελφίνια καλωσορίζουν τους εκπαιδευτές τους, η Γλώρια και ο Άργας, με τον Ίγνας. Ο Άργας είναι και ο αρχηγός του κοπαδιού που βλέπετε, 40 ετών. Με τη Ρούτα, η Πρέμια που έχει και το μωρό, η Γκάμπια και η Ρο. Με τον Φιλίπ, η Σμίλτε και η Πέρλα. Ο Ρίωνας και Ερμής. Με τον Πέτρο. Μπάλτης και η Άσονας με τη Σάρα. Κάλια και Χλόη με την Ιφηγένεια και τον Κωνσταντίνο αντίστοιχα. Ηλία. Και ένα άλμα από τον αρχηγό του κοπαδιού, τον Άργας, 40 ετών και ζυγίζει 280 κιλά. Και με αυτόν τον τρόπο τα δελφίνια ανταποδίδουν το χειροκρότημά σας. Και τώρα που κάναμε τις συστάσεις, οι εκπαιδευτές θα έρθουν ακόμα πιο κοντά σας, μπροστά σας στην πλατφόρμα, θα ανέβει η Γλώρια και ο Άργας, για να μάθουμε περισσότερες πληροφορίες για αυτά τα συναρπαστικά θαλάσσια θηλαστικά, τα οποία έχουν ζεστό αίμα, όπως ακριβώς και εμείς. Και μετά από ένα χρόνο κύησης, γεννάνε πάντα και μόνο ένα μικρό, το οποίο θυλάζει για τουλάχιστον 2 χρόνια και μπορεί να μείνει με τη μητέρα του για όλη του τη ζωή. Όπως ήδη είδατε, είναι αρκετά μεγάλα ζώα. Τα ενήλικα αρσενικά φτάνουν τα 3,5 μέτρα σε μήκος και τα 350 κιλά σε βάρος. Έχουν ένα ραχαίο πτερίγιο και 2 πλευρικά, τα οποία και σας δείχνουν, με τα οποία κολυμπούν, στρίβουν και σταματούν μέσα στο νερό με απίστευτη δεξιότητα. Όπως είπαμε, τα δελφίνια είναι θαλάσσια θηλαστικά, όχι ψάρια, και αυτό σημαίνει ότι αναπνέουν οξυγόνο με πνεύμονες, όπως ακριβώς και εμείς. Η μύτη τους είναι η τρύπα που βρίσκεται στο κέντρο του κεφαλιού τους, στο σημείο που σας δείχνουν οι εκπαιδευτές, και ονομάζεται φυσιτήρας. Το συγκεκριμένο είδος μπορεί να κρατήσει την ανάσα του έως 8 λεπτά και να καταδύεται σε βάθος 300 μέτρων. Ας ακούσουμε τον ήχο που κάνουν όταν ανεβαίνουν στην επιφάνεια του νερού για να πάρουν ανάσα. Ακριβώς από το ίδιο σημείο, τα δελφίνια παράγουν και διάφορους ήχους με τους οποίους επικοινωνούν μεταξύ τους μέσα και έξω από το νερό. Όπως θα δείτε, το στόμα τους ανοιγοκλίνει. Ο ήχος όμως που θα ακούσετε παράγεται αποκλειστικά και μόνο από το φυσιτήρα. Ας τον ακούσουμε. Πραγματικά πολύ γλυκιά μελωδία. Ακόμα στο μπροστινό μέρος του κεφαλιού τους, που συνήθως είναι ζεστό, τα δελφίνια διαθέτουν ένα σύστημα ηχοεντοπισμού. Ένα είδος σόναρ,
το οποίο είναι πολύ αποτελεσματικό στα μεγάλα βάθη που καταδύονται για να βρουν τροφή και δεν υπάρχει φως. Μπορούν να εντοπίσουν ένα ψάρι ακόμα και κάτω από την άμμο. Και όσο για το ρίχος τους, αυτό είναι πολύ δυνατό. Τα δελφίνια, όπως θα γνωρίζετε ή θα έχετε παρατηρήσει, τρώνε ψάρια. Καταναλώνουν κατά μέσο όρο 10 κιλά ψάρι την ημέρα, ανάλογα την εποχή και το βάρος τους. Στο στόμα τους έχουν 80 με 100 δόντια, τα οποία όμως χρησιμοποιούν μόνο για να πιάνουν την τροφή τους και όχι για να τη μασάνε. Αξιοσημείωτος όμως είναι και ο τρόπος που κοιμούνται αυτά τα πλάσματα. Παίρνουν την οριζόντια θέση που βλέπετε στην επιφάνεια του νερού για να αναπνέουν και ξεκουράζουν διαδοχικά το ένα ημισφαίρι του εγκεφάλου, ενώ το άλλο παραμένει σε εγρήγορση. Έτσι, όταν πλησιάσει ένα διερχόμενο πλοίο ή ένας καρχαρίας που μπορεί να απειλήσει τη ζωή του, το δελφίνι είναι σε θέση να αντιμετωπίσει τον κίνδυνο. Δυστυχώς όμως, ο νούμερο ένα κίνδυνος για αυτά τα ζώα, όπως και για όλα τα ζώα στον πλανήτη, δεν είναι ούτε τα πλοία ούτε οι καρχαρίες. Είναι το δικό μας είδος. Εμείς οι άνθρωποι με τη συμπεριφορά μας, με τη ρύπανση που προκαλούμε στο περιβάλλον, την υπεραλίευση που σημαίνει στέρηση τροφής για τα δελφίνια, αλλά και την εμπλοκή τους στα παρατημένα και όχι μόνο δίχτυα των ψαράδων, που έχει ως αποτέλεσμα να πνίγονται. Από την άλλη μεριά, με τη φροντίδα του ανθρώπου, αυτά τα ζώα μπορούν να ξεπεράσουν ακόμα και τα 50 χρόνια ζωής. Εδώ, στο Αττικό Ζωολογικό Πάρκο, μας ενδιαφέρει πολύ η υγεία όλων των ζώων. Έτσι, με τη χαρακτηριστική κίνηση που σας δείχνουν οι εκπαιδευτές, τα δελφίνια έχουν μάθει να μας δίνουν την ουρά τους, μας επιτρέπουν μία φορά το μήνα να παίρνουμε αίμα από μία κεντρική αρτηρία που περνάει από αυτήν για απαραίτητες προληπτικές εξετάσεις, καθώς και έχουν μάθει μία φορά την εβδομάδα να ανεβαίνουν σε μία ειδική ζυγαριά για να ελέγχουμε το βάρος τους. Και τώρα ήρθε η ώρα για τους τολμηρούς μπροστινούς να πάρουν μία γεύση από το νερό της πισίνας. Καλύτερα που κάτσαμε μπροστά. Άντε ρε κορίτσι. Θέλετε κι άλλο? Κι άλλο, κι άλλο! Το νερό της πισίνας, όπως ήδη διαπιστώσατε κάποιοι, είναι αλμυρό, εμπλουτίζεται με φυσικό αλάτι και το βάθος είναι 6 μέτρα. Και όσο για τον καθαρισμό όλης αυτής της ποσότητας, περνάει κάθε 4 ώρες από το σύγχρονο μηχανοστάσιο που βλέπετε στα αριστερά σας και καθαρίζεται μόνο με φυσικές τεχνικές. Όπως είδατε, τα δελφίνια διαθέτουν μια πολύ δυνατή ουρά που σε συνδυασμό με το υδροδυναμικό του σχήμα και το λιοδέρμα τους αναπτύσσουν ταχύτητες μέχρι και 45 χιλιόμετρα την ώρα. Δείτε πόσο γρήγορα περνούν αυτή τη στιγμή από μπροστά σας. Κάπως έτσι τα συναντάμε στη θάλασσα να συνοδεύουν τα πλοία της γραμμής. Καταδύονται σε μεγάλα βάθη και πραγματοποιούν άλματα μέχρι και 5 μέτρα από την επιφάνεια του νερού. Τώρα έχει άλματα. Άλλη μια φορά περνούν γρήγορα από μπροστά σας. Το μικρό το βλέπεις, το μικρούλι. Προσπαθεί. Αυτά τα ζώα διαθέτουν και εξαιρετική όραση. Θα δείτε με πόση ευκολία εντοπίζουν τους κρίκους μέσα στο νερό, επιστρέφοντάς τους στους εκπαιδευτές τους με έναν αρκετά εντυπωσιακό τρόπο. Και ετοιμαστείτε για ένα ακόμα δείγμα της εξαιρετικής τους όρασης. Θα δείτε τον Ίγνας που θα πετάξει την μπάλα στον Άργας και ο Άργας, έχοντας ήδη εντοπίσει το στόχο του μέσα από το νερό, δείτε τι θα κάνει.
Και η μπάλα πίσω στον Ίγνας. Αυτά τα ζώα διαθέτουν και μεγάλη επιδεξιότητα κινήσεων. Θα δείτε με πόση ακρίβεια περνούν έξω και μέσα από τους δακτύλιους που πετούν οι εκπαιδευτές στο νερό. Είναι πολύ ευέλικτα πλάσματα παρόλο τον όγκο αλλά και το βάρος τους. Ένα ιδιαίτερο άλμα από τον αρχηγό, μία αγαπημένη συμπεριφορά αυτών των ζώων, την οποία εκδηλώνουν όταν θέλουν να προειδοποιήσουν για κάτι, να εντοπίσουν την τροφή κάποιο μέλος του κομματιού που έχει απομακρυνθεί, όταν θέλουν να κάνουν επίδειξη στο αντίθετο φύλλο ή απλά όταν θέλουν να παίξουν. Νάτι, νάτι τώρα. Και περισσότερα άλματα. Και ας σηκώσουμε όλοι ψηλά το χέρι να αποχαιρετήσουμε τα δελφίνια που όπως βλέπετε κάνουν ακριβώς το ίδιο, φυσικά με τον δικό τους τρόπο. Να ευχαριστήσουμε όμως και τους εκπαιδευτές μας. Μπροστά σας είναι ο Κωνσταντίνος, απέναντι από τα δεξιά η Φιγένεια, Φίλιπ, Ρούτα, Ίγνας, Σάρα και Πέτρος που μας βοήθησαν να γνωρίσουμε καλύτερα τα δελφίνια. Παρακαλώ τα παιδάκια κρατήστε τα μακριά από την πισίνα, παρακαλώ πολύ. Και τώρα που είδατε τα δελφίνια από πολύ κοντά και μάθατε περισσότερες πληροφορίες για αυτά και τη ζωή τους, σας αφήνουμε με την ευχή να προστατέψετε το φυσικό τους περιβάλλον. Είναι πολύ σημαντικό να μην πετάμε